Καλώς ήρθατε σε ακόμη μία εκπομπή του Ennis Voice. Αγαπητοί ακροατές, σήμερα, ανήμερα της επετείου της πτώσης της Κωνσταντινούπολης, στις 29 Μαΐου 1453, αφιερώνουμε μία εκτενή ιστορική και πνευματική αναδρομή στην ελληνικότητα του Βυζαντίου. Δεν πρόκειται για προσωπικές απόψεις, αλλά για άμεσα αποσπάσματα, ιστορικά στοιχεία και λόγια από μεγάλους Βυζαντινούς αυτοκράτορες, λογίους, ιστορικούς και πνευματικούς ηγέτες. Θα δούμε τη συνέχεια του αρχαίου ελληνικού πνεύματος μέσα από τη γλώσσα, την παιδεία, την αυτοσυνειδησία και τον αγώνα τους. Το Βυζάντιο, η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, ήταν ο φορέας του ελληνικού πολιτισμού για πάνω από 1000 χρόνια. Ας ξεκινήσουμε το ταξίδι μας. Ο αυτοκράτορας Ηράκλειος, 610 με 641, υπήρξε μία από τις κορυφαίες μορφές που σηματοδότησαν την πλήρη μετάβαση σε ελληνική ταυτότητα. Κατά τη βασιλεία του, η ελληνική αντικατέστησε τα λατινικά ως επίσημη γλώσσα διοίκησης, δικαιοσύνης και στρατού. Ο ίδιος υιοθέτησε τον τίτλο βασιλεύς, αντί του λατινικού imperator. Αυτό αντανακλούσε την πραγματικότητα. Ο πληθυσμός, η παιδεία και ο πολιτισμός ήταν πλέον κυρίως ελληνικός. Μετά τις νίκες του κατά των Περσών και την υπεράσπιση της Ορθοδοξίας, το κράτος μεταμορφώθηκε σε ένα πιο ομοιογενές ελληνόφωνο σύνολο. Ο Ηράκλειος δεν ήταν απλός στρατηλάτης, ήταν ο συμβολισμός της συνέχειας, η ελληνική γλώσσα ως όχημα επιβίωσης και πνευματικής ενότητας. Ο Μιχαήλ Ψελός, 1018-1078, ο ύπατος των φιλοσόφων, υπήρξε κορυφαίος λόγιος, φιλόσοφος και ιστορικός. Στα έργα του, όπως η χρονογραφία, αναβίωσε Πλάτωνα, Αριστοτέλη, Όμηρο και άλλους αρχαίους. Έβλεπε το Βυζάντιο ως συνεχιστή της ελληνικής σοφίας. Ο Ψελός έγραφε με αττικό ύφος και υπερασπιζόταν την ελληνική παιδεία ως υπέρτατο αγαθό. Η φιλοσοφική του προσέγγιση έδειχνε ότι η ελληνική σκέψη δεν ήταν ειδωλολατρική, αλλά εργαλείο κατανόησης του κόσμου, εμπλουτισμένο με την ορθόδοξη πίστη. Μέσα από αυτόν το αρχαίο πνεύμα της αναζήτησης της αλήθειας ζούσε στο Βυζάντιο. Η Άννα Κομνηνή, 1153, κόρη του Αλεξίου Κομνηνού, συγγραφέας του Αλεξιάδος, είναι μία από τις μεγαλύτερες ιστορικούς του Μεσαίωνα. Έγραφε σε καθαρή αττική διάλεκτο γεμάτη αναφορές σε Όμηρο, Ηρόδοτο και Θουκυδίδη. Συγκρίνει τον πατέρα της με αρχαίους ήρωες όπως ο Ηρακλής. Στο έργο της χρησιμοποιεί όρους όπως ελληνική φυλή και τονίζει την ελληνική καταγωγή πολλών αρχόντων. Σε χαρακτηριστικό απόσπασμα αναφέρει ότι ανήκουν στην ελληνική φυλή, ενώ διατηρούν τις ρωμαϊκές πολιτικές παραδόσεις. Η Άννα δεν είναι απλή χρονικογράφος, είναι η φωνή μιας ελίτ που βλέπει τον εαυτό της ως συνεχιστή του κλασικού ελληνισμού, μέσα σε χριστιανικό πλαίσιο. Η λογοτεχνική της δυνατότητα δείχνει άμεση συνέχεια με την αρχαία ελληνική γραμματεία. Ο Γεώργιος Γεμιστός Πλήθων, ο τελευταίος μεγάλος στοχαστής. Ο Γεώργιος Γεμιστός, γνωστός ως Πλήθων, περίπου 1355 με 1452, είναι η κορυφαία μορφή της ιστεροβυζαντινής περίοδου. Επηρέασε την Ιταλική αναγέννηση και πρότεινε αναβίωση ελληνικού πολιτεύματος στο Μιστρά. Το πιο χαρακτηριστικό απόσπασμά του είναι «Έλληνες εσμέν το γένος, ως είτε φωνή και η πάτριος παιδεία μαρτυρεί. Είμαστε Έλληνες κατά το γένος, όπως μαρτυρεί η γλώσσα και η πατροπαράδοτη παιδεία μας». Ο Πλήθων έβλεπε τους Βυζαντινούς, ιδιαίτερα τους Πελοποννήσιους, ως απευθείας απογόνους των αρχαίων Ελλήνων. Στα έργα του, όπως περί των Πελοποννησιακών και νόμων συγγραφή,
προτείνει επιστροφή στις πλατωνικές ιδέες, τονίζει την ελληνική εθνική συνείδηση απέναντι σε Λατίνους και Οθωμανούς και οραματίζει ένα κράτος βασισμένο στην αρχαία ελληνική σοφία. Το ψευδόνυμο πλήθος κοντά στον Πλάτωνα δείχνει την ταύτισή του με την κλασική παράδοση. Η σύνθεση ελληνισμού και ορθοδοξίας. Ο Φώτιος, 9ος αιώνας, Πατριάρχης Κωνσταντινούπολης, συνέδεσε την ορθόδοξη θεολογία με την ελληνική φιλοσοφία. Πλάτωνα, Αριστοτέλη, νεοπλατινισμό. Η βιβλιοθήκη του είναι θησαυρός αρχαίων κειμένων. Στην εποχή της αυτοκρατορίας της Νίκαιας, αυτοκράτορες όπως ο Ιωάννης Βατάτζης υποστήριζαν ότι το ελληνικό έθνος είναι ο αληθινός διάδοχος της Ρώμης. Οι Βυζαντινοί αυτοαποκαλούνταν Ρωμαίοι πολιτικά, αλλά η γλώσσα, η παιδεία και η αυτοσυνειδησία τους ήταν ελληνική. Ιδιαίτερα μετά τον 12ο αιώνα, η Χελενίτας ελληνικότητα ενισχύθηκε ως αντίδραση σε εξωτερικούς εχθρούς. Φτάνουμε στην κορύφωση 28 Μαΐου 1453, παραμονή της άλωσης. Ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος Δραγάσης, ο τελευταίος αυτοκράτορας, απευθύνθηκε στους υπερασπιστές της πόλης. Το απόσπασμα, όπως διασώζεται από τον Γεώργιο Σφρατζή και άλλες πηγές συμπεριλαμβανόμενου του χρονικού του Μακαρίου Μελισσινού, είναι το εξής: «Εμείς μεν ευγενέστατοι άρχοντες και εκλαμπρότατοι δήμαρχοι και στρατηγοί και γενναιότατε στρατιώτε και πας ο πιστός ο τίμιος λαός. Καλώς είδατε ότι έφτασε η ώρα και ο εχθρός της πίστεως ημών βούλεται ή με τα πάσης τέχνης και μηχανής. Ισχυρότερος στενοχωρήσει μας. Δια τούτο σας παρακαλώ, στείτε Ανδρείος, ιδού σας παραδίδω την εκλαμπρότατην και περίφημην τούτην πόλην, την πατρίδα ημών. Εμείς γαρ πάσαν ελπίδα εις την άμεχον δόξαν, αναθέμεθα εκείνη δε εις τα όπλα. Μιμηθείτε τους ποτέ των Καρχιδονίων ελέφαντας. Ερομφέη σας και τα τόξα σας και τα κόντια ως ρυφθώσει κατά αυτόν. Θα πεθάνουμε για την πίστη του Χριστού και την πατρίδα μας». Ο Κωνσταντίνος μετά την ομιλία κοινώνησε στην Αγία Σοφία. Την επόμενη μέρα πολέμησε ηρωικά και έπεσε υπερασπιζόμενος στα τείχη. Τα λόγια του συνδυάζουν χριστιανική πίστη, ρωμαϊκή αυτοκρατορική παράδοση και ελληνικό ηρωισμό, ακριβώς όπως ολόκληρο το Βυζάντιο. Συμπέρασμα, η αιώνια συνέχεια. Αγαπητοί ακροατές, το Βυζάντιο δεν ήταν ξένο προς την αρχαία Ελλάδα. Ήταν η ζωντανή της συνέχεια. Διέσωσε τα κείμενα του Πλάτωνα, του Αριστοτέλη, του Ομήρου. Μέσω των σκρυπτοριών τα μετέφερε στη Δύση και τα ευλούτησε με την ορθόδοξη πίστη. Οι μεγάλοι άνδρες που αναφέραμε, από τον Ηράκλειο μέχρι τον Πλήθωνα και τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο, μαρτυρούν μια διάσπαστη αλυσίδα. Ελληνική γλώσσα, ελληνική παιδεία, ελληνική αυτοσυνειδησία. Στις 29 Μαΐου θυμόμαστε όχι μόνο την πτώση, αλλά και την αιώνια κληρονομιά. Το Βυζάντιο ζει μέσα μας, στη γλώσσα μας, στην πίστη μας, στον αγώνα για ελευθερία. Ας θυμόμαστε από ποιους άνδρες καταγόμαστε. Σας ευχαριστούμε που ακούσατε αυτή την ειδική εκπομπή στο NS Voice. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερη ιστορική αλήθεια και ελληνική μνήμη. Μέχρι την επόμενη εκπομπή. Ζήτω μια αιώνια και αδιέρετος Ελλάς.